Βέστο. Το πραγματικό μου όνομα βέβαια δεν είναι αυτό. Ονομάζομαι Παναγιώτης Αθανασίου. Και ο λόγος που σας αποκαλύπτω το όνομά μου είναι ένας και μοναδικός. Το παιδικό μου όνειρο δεν ήταν ποτέ να γίνω μάγος, αλλά αρχαιολόγος. Από μικρό με συνεπήρε η ιστορία και τα μυστήρια της αρχαιολογίας. Βέβαια, διαβάζοντας και μελετώντας, διαπίστωσα ότι υπάρχει και μια άλλη πτυχή της ιστορίας, η οποία έχει να κάνει με αυτό που ονομάζουμε ανεξήγητα φαινόμενα. Τέτοιου είδους φαινόμενα και καταστάσεις δεν είναι τίποτα περισσότερο από μυστήρια, άλυτα πολλές φορές, τα οποία μέχρι και σήμερα θεωρούνται ιστορικά καταγεγραμμένα γεγονότα. Έχω αρχίσει και ψιλοφοβάμαι. Ένα τέτοιο μυστήριο θα σας δείξω και σήμερα. Και θα ήθελα κάποιος από εσάς, από τους κριτές, για παράδειγμα... Με μεγάλη μου χαρά. Να έρθει εδώ, μαζί μας. Μ' αρέσει ο Βέστο. Είναι σοβαρό, πολύ. Κασταλία, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα, σε παρακαλώ, να βρεθείς σε αυτή τη θέση. Και θα ήθελα να χαλαρώσεις πάρα πολύ. Όσο μπορώ. Μη φοβάσαι, δεν θα κάνουμε κάτι επικίνδυνο. Το μόνο που θα κάνουμε είναι να σηκώσεις τα χέρια σου ακριβώς όπως το κάνω εγώ. Θα ακούς τη φωνή μου, θα κλείσεις τα μάτια σου. Mm-mm. Και όταν θα σου πω θα τα ανοίξεις. Okay. Είσαι έτοιμη? Ναι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Μπορεί να ανοίξεις τα μάτια σου ή να κατεβάσεις τα χέρια σου. Κρυσταλία, έχω φέρει μαζί μου πέντε κάρτες. Οι οποίες αποτελούνται από διάφορα σχήματα τα οποία θα στα δείξω ένα προς ένα για λίγα δευτερόλεπτα. Mm-hmm. Το αστέρι. Θέλω να τα κοιτάξεις προσεκτικά. Ο σταυρός. Το τετράγωνο. Ο κύκλος. Και το κύμα. Mm-hmm. Αυτό που θέλω να κάνεις είναι να ανακατέψεις τις κάρτες όπως εσύ νομίζεις. Να τις κρατήσεις στο χέρι. Αστέρι, σταυρός, τετράγωνο, κύκλος, κύμα. Θα ήθελα ούτε εσύ ούτε κανένας άλλος να μπορεί να δει αυτές τις κάρτες. Αυτός ο πίνακας ονομάζεται πίνακας του Jason Clayke, από το όνομα του Jason Clayke, παραψυχολόγος του 19ου αιώνα. Υπάρχουν αριθμοί από το 1 έως 5 και ο κάθε αριθμός έχει δίπλα του μία κάρτα. Αυτό που θα ήθελα να κάνουμε, χωρίς κανένας να δει τις κάρτες που κρατάς, θα μου δίνεις μία κάρτα εφόσον πρώτα μου λες έναν αριθμό. Mm-hmm. Κοίταξε εμένα, τώρα πες μου. Δύο. Ο επόμενος. Τέσσερα. Τρία. Θες να αλλάξεις την επιλογή σου σε κάποιο αριθμό ή συνεχίζουμε? Μ' αρέσει αυτό που λέτε. Συνεχίζουμε. Διαβάζει τη σκέψη μου, αυτό καταλαβαίνω. Θες ένα αριθμό. Ένα. Και φυσικά. Πέντε. Ο αριθμός πέντε. Μ' αρέσει πολύ ο Βέστο, παιδιά. Για τελευταία φορά, πριν βάλω αυτό το φύλλο μέσα, θες να αλλάξεις τις επιλογές σου ή είσαι ευχαριστημένη? Αλλάξε το, αλλάξε το. Είμαι ευχαριστημένη. Όχι. Είμαι ευχαριστημένη. Ωραία. Αυτό που κάνουμε δεν είναι τίποτα άλλο από ένα πείραμα. Κρυσταλία, πριν μίλησα για ανεξήγητα φαινόμενα. Και αν ένα από αυτά θεωρείται η επικοινωνία μεταξύ δύο ανθρώπων, οι οποίοι μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους χωρίς κάποιο συμβατικό τρόπο, αν αυτό σήμερα το πετύχαμε, ενδεχομένως δημιουργήσαμε ένα μυστήριο και για σένα και για όλους σας και ίσως ένα ακόμη ιδιαίτερο ενθουσιασμό. Wow. Ρε το μπαγιά σας.